Το κοριτσάκι με τα σπίρτα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κοριτσάκι το πιο τυχερό απ' όλα. Πουλάγε σπίρτα και αναπτήρες και ζούσε από τη ζητιανιά. Τύχη βουνό, μα την αλήθεια. Ο κόσμος της πέταγε τα κέρματα με τη σφεντόνα και με ένα κέρμα των 100 της έκαναν 2 καρούμπαλα των 50, όμως εκείνη όλο χαμογέλαγε. Ήταν τόσο φτωχιά που πριν φάει τα νύχια της έστρωνε τραπέζι. Μετά το γεύμα, για να ζεσταθεί, ανέβαζε πυρετό. Ήταν τόσο ξερακιανή, ώστε μπροστά της η Ρίτα Παβώνε έμοιαζε με τόφαλο. Ήταν κουφή, φαλακρή, είχε πιτηρίδα, μπιμπίκια, κολίτιδα και πτυχίο λογίστριας. Ερχόταν από την Αφρική και επειδή χαμογελούσε όλη την ώρα, τη λέγανε η ευτυχής καφρούλα. Ήταν επίσης τυφλή και τα μέλη της Λίγκας του Βορρά της είχαν από λύπηση χαρίσει ένα γερμανικό πιμενικό ράτσας, ειδικά εκπαιδευμένο να τη δαγκώνει μία φορά κάθε 10 λεπτά. Ο σκύλος ράτσας λεγότανε ρατσιστόσκυλο. Το κοριτσάκι με τα σπίρτα ήταν πάντα μες στην καλή χαρά. Πώς βγαίνουνε και λένε τις ειδήσεις οι τηλεπαρουσιαστές, κάτι τέτοιο. Όλο χαμογελούσε και έλεγε στους διαβάτες: «Είμαι ορφανούλα η καψερή. Πάρτε καλέ έναν αναπτήρα, σιχαμένοι άνθρωποι». Πιο σιχαμένοι και από τον ύδρο στα καπούλια των αλόγων που ανηφορίζουν ως το νεκροταφείο σέρνοντας τα πεθαμένα σας, που να μη σώσουν και συγχωρεθούνε. Ώσπου το βράδυ, έπειτα από ολόκληρη μέρα στους δρόμους, γύριζε με τις άλλες μικρές ορφανές στον καταβλισμό των τσιγκάνων. Στον καταβλισμό βασίλευε η καλή χαρά. Είχε αφίσες τραγουδιστών σε συναυλία στην εμπόλεμη Ιουγκοσλαβία και παιδάκια που παίζανε χαροπά με στρατιωτάκια. Έχαναν όμως διότι τα στρατιωτάκια ήταν οπλισμένα και τα παιδάκια είχαν μόνο πέτρες. Στο βάθος του στρατοπέδου το τροχόσπιτο του Μαρτζαπάνε. Ο Αλφέρδος Μαρτζαπάνε, ο ιδιοκτήτης του τροχόσπιτου, ήταν πολύ καλός μαζί της. Την έπαιζε, την πέταγε στον αέρα και όταν αυτή έπεφτε δεν περίμενε να την ξαναπιάσει διότι έπρεπε να πετάξει στον αέρα και τα άλλα κοριτσάκια. Για να της περάσει η πείνα, της έδινε μπουνιές στην κοιλιά και εκείνη έλεγε χαμογελώντας: «Όταν πεινάω της τρώω στο στομάχι και χορταίνω αμέσως». Ώσπου μία μέρα το κοριτσάκι αποφάσισε να πάει ταξίδι στη μεγαλόχαρη της Λούρδης και ως εκ θαύματος το τρένο εκτροχιάστηκε. «Όλα σε μένα τυχαίνουνε, επειδή είμαι μικρό και μαύρο», είπε το κοριτσάκι σε έναν αστιφύλακα που έσπευσε στον τόπο της καταστροφής. «Δεν είσαι μόνο μαύρο, είσαι και το χάλι σου, είσαι το μαύρο σου το χάλι», αποκρίθηκε πρόσχαρα ο βαθμοφόρος. Ύστερα συνέχισε: «Έχεις άδεια παραμονής, ωραίο κοριτσάκι?» «Όχι», αποκρίθηκε εκείνο, και ο αστιφύλακας το συνέλαβε. «Κόκκινη κλωστή δεμένη, θε να τη γυρίσει ο κλώτσος, είσαι που είσαι συμπλεγμένη, σου την πέφτει και ο μπάτσος».